Γεια σας αγαπητοί μου, σήμερα θα αναλύσουμε τις σκέψεις και τις προθέσεις που έχει ο καλός σας ή η καλή σας ή το άτομο που σας ενδιαφέρει για εσάς τους δύο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μετά πηγαίνετε στο καμπανάκι, πατήστε πάνω στο καμπανάκι και επιλέξτε όλες ώστε να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο που ανεβάζω. Εδώ θα ήθελα να υπενθυμίσω πως δεν είναι δυνατόν να σας καλύψουν όλους. Είναι προβλέψεις που αφορούν το σύνολο των ανθρώπων, οπότε εσείς μπορείτε να κρατήσετε ό,τι σας ταιριάξει και αν σας ταιριάξει. Επιπλέον, στο καρφιτσωμένο σχόλιο καθώς και στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε το email μου και το facebook μου. Ξεκινάμε λοιπόν. Για να δούμε λοιπόν αγαπητοί μου, αυτός ο άνθρωπος, άντρας ή γυναίκα, τι πραγματικά σκέφτεται για εσάς τους δυο, τι και τι θα ήθελε να σας πει, αλλά ίσως να μην τολμάει να το ξεστομίσει. Για να δούμε αγαπητοί μου. Όπα. Λοιπόν. Μάλιστα. Προχωράμε. Στριμούλα, όλα λίστα τα. Μάλιστα, μάλιστα, μάλιστα. Ναι. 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 Μάλιστα. Και εδώ. Και εδώ. Πω, πω, πω. Ωραία πράγματα, μια στριμούλα. Να τα βάλω λίγο καλύτερα, αγαπητή μου. Μισό λεπτάκι. Εδώ. Εδώ. Για να φαίνονται καλύτερα. Έτσι. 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 Και έτσι. Μάλιστα. Μιλάμε τώρα εδώ για καθαρές σκέψεις που δεν τολμάει να ξεστομίσει. Έτσι. Ή κι αν τις ομολογήσει απέναντί σας, θα είναι οι πραγματικές του σκέψεις. Δεν θα υποκριθεί δηλαδή κάτι άλλο, αλλά θα σας πει τα πράγματα όπως είναι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχουμε και λέμε. Θέλω να σου εκφράσω το πώς νιώθω. Πιθανότατα εδώ να πρόκειται για κάποια νέα γνωριμία ή και νέα γνωριμία να μην είναι. Σίγουρα αυτό το άτομο για τους δικούς του λόγους κρατούσε μέσα του τα πραγματικά του συναισθήματα, αλλά ήρθε η ώρα που πραγματικά θέλει να τα ξεστομίσει. Να σας τα πει ομά, ότι έτσι και έτσι και έτσι. Αυτό νιώθω για σένα. Εντάξει. Εδώ πέρα μιλάμε για μια περίπτωση στην οποία υπάρχουν εμπόδια ανάμεσά σας. Μπορεί να υπάρχει και τρίτο άτομο ανάμεσά σας ή κάποιος από τους δύο να είναι παντρεμένος. Οπότε σκέφτεται ότι τα πράγματα είναι περίπλοκα και πόσο εύχομαι να μπορούσαν να είναι διαφορετικά. Έτσι. Λοιπόν, πιθανότατα εδώ πέρα να μιλάμε και έναν χαρακτήρα ατόμου ο οποίος θέλει την εύκολη ζωή, θέλει να έχει αρκετό χρήμα, θέλει να αποκτά πολλά υλικά αγαθά και φυσικά είναι αναφέρετο το δικαίωμα του καθενός μας, αλλά αυτό στην πραγματικότητα το θεωρεί ότι είναι η βιτρίνα του, η ψυχούλα του δεν είναι αυτό που δείχνει. Δηλαδή όλη αυτή η αυθονία και οι κατακτήσεις, οι υλικές που έχει, δεν σημαίνει ότι τον χαρακτηρίζουν τελικά τόσο πολύ. Είναι μια βιτρίνα. Είναι μια βιτρίνα. Λοιπόν, σίγουρα αυτό το άτομο συνδέεται με την ανώτερη δύναμη. Ο καθένας μπορεί να βαφτίσει την ανώτερη δύναμη όπως επιθυμεί. Θεός, άγγελοι, έτσι. Πείτε το όπως ο καθένας σας θεωρείτε ότι σας ταιριάζει καλύτερα. Και θεωρεί ότι μέσα από αυτήν εδώ τη διαδικασία έχει πάρει ένα πολύτιμο πνευματικό μάθημα. Δηλαδή άνοιξε τα μάτια του αυτό το άτομο και είδε κάποια πραγματικότητα, έτσι. Σε περίπτωση που δεν είστε μαζί ή πρόκειται για επανασύνδεση, εδώ σας λέει ότι ναι, θα είμαστε πάλι μαζί. Θα είμαστε πάλι μαζί γιατί πήρα τα μαθήματα που έπρεπε να πάρω, έτσι. Λοιπόν, να το, εδώ αξιολογεί ότι το να σας αφήσει μέσα από τα χέρια του αυτό το άτομο το έκανε να υποφέρει. Το έκανε με πόνο ψυχής, αλλά έπρεπε. Πιθανότατα αυτό το άτομο εδώ έπρεπε να κάνει κάποιες εκπτώσεις στη σχέση σας, επειδή ήθελε να αναπτύξει μια επιχείρηση, όπως, ό,τι περίπου σας είπα και εδώ, εντάξει, για προσωπικούς του λόγους τέλος πάντων. Έτσι. Λοιπόν, και, αλλά στην πραγματικότητα μέσα του υπέφερε, δηλαδή ήταν πάρα πολύ δύσκολο για εκείνον να απομακρυνθεί
από εσάς. Ορίστε. Σας θεωρεί ότι είστε το μόνο άτομο που πραγματικά κατάλαβε την ψυχή του, ότι τον πλησιάσατε αυτόν τον άνθρωπο, άντρα γυναίκα, πάρα πολύ, όσο κανένας άλλος. Και σας θέλει, παιδιά, σας θέλει, έτσι, σας θέλει. Για να δούμε όμως εδώ τι γίνεται. Για να δούμε, αγαπητοί μου, τι γίνεται. Μάλιστα. Ωραία, εδώ είμαστε. Να τα παιδιά, τα συναισθήματα αυτού του ατόμου, παιδιά μου, βαθαίνουν συνέχεια για εσάς. Συνέχεια. Και νιώθει ότι πραγματικά σας αγαπάει, σας λατρεύει, σας βάζει ψηλά και σας αξίζει να σας βάζει ψηλά. Εντάξει, μακάρι να σας καλύψουν όλους αυτές οι ενέργειες, όλους, γιατί όλοι αξίζουμε. Βέβαια, και εδώ θα βάλω ένα ερωτηματικό, εντάξει, δεν είμαστε τέλεια όντα. Δεν είμαστε και το ξέρουμε καλά. Δεν υπάρχει τελειότητα στο είδος μας. Οπότε, με τις ατέλειές μας και με οτιδήποτε άλλο, έτσι. Λοιπόν, σας αγαπάει. Σας αγαπάει χωρίς όρους. Καταπληκτικό αυτό. Πάρα πολύ όμορφο. Κάποια στιγμή σας χώρισε η ζωή. Έτσι, κάποια στιγμή. Ο καθένας πήρε το δικό του δρόμο. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Πιθανότατα να υπήρχε και κάποια οικογένεια, ένας από τους δύο ανάμεσά σας, έτσι. Λοιπόν, όμως, τώρα ήρθε η ώρα της αναγνώρισης αυτής της κατάστασης, αγαπητοί μου. Έτσι. Κάποιοι ίσως έχετε και χιλιομετρική απόσταση. Αν όχι συναισθηματική απλά και χιλιομετρική. Ζείτε σε διαφορετικές πόλεις, σε διαφορετικές χώρες ή σε διαφορετικούς υπήρους. Άρα λοιπόν ο καθένας συνέχιζε να κάνει αυτό που κάνει και ταυτόχρονα με κάποιο τρόπο μπορούσατε να ξεκλέψετε κάποιες στιγμές που ή θα ταξίδευε ο ένας προς τον άλλον ή μέσω social media, ώστε να μπορείτε να συντηρείτε αυτήν εδώ την κατάσταση. Σίγουρα υπήρξαν δυσκολίες μεταξύ σας και ανακατεύτηκαν και τρίτοι ανάμεσά σας, έτσι. Οι οποίοι καλοθελητές, να τους πούμε, θελήσαν να βάλουν εμπόδια για τους δικούς τους λόγους ή μπορεί να ήταν και κάποιος ανταγωνιστής που ήθελε ή εσάς ή το άλλο άτομο και προσπάθησε να σας τα κάνει δύσκολα. Αλλά η αγάπη σας είναι ισχυρή σαν ατσάλι. Δεν μπορεί κανένας να τη σπάσει αυτήν εδώ την αγάπη, αγαπητοί μου. Έτσι, κανένας. Βάλτε το καλά στο μυαλουδάκι σας αυτό. Για να δούμε λοιπόν εδώ τώρα το συλλογικό ασυνείδητο, τι έχει να μας πει. Τα μηνύματα του συλλογικού ασυνείδητου. Μακάρι, αγαπητοί μου, να σας πιάσουν όλους αυτές εδώ οι ενέργειες που μας αποκαλύφθηκαν, γιατί είναι εξαιρετικές. Και είπαμε, δεν είμαστε τέλεια όντα, είμαστε οι μη τέλη. Εντάξει, κανείς μας δεν είναι τέλειος, δεν υπάρχει τελειότητα. Για να δούμε λοιπόν εδώ τι θα μας αποκαλυφθεί. Μια στιγμούλα και θα δούμε. Μια στιγμούλα να τα κάνω έτσι, λιγάκι. Ωραία. Τι έξτρα μηνύματάκια έχουμε εδώ λοιπόν, αγαπητοί μου, από το καλό σας. Θέλω να σου αποδείξω πως άλλαξα. Έβρε παιδιά τώρα, να τα. Δυσκολίες εδώ, έτσι λοιπόν. Θέλω να σου αποδείξω πως άλλαξα. Να το. Αυτό πάει εδώ. Σε αυτό που σας είπα. Ότι κρυβόμουν πίσω από τη δουλειά μου, πίσω από χρήματα. Ήθελα να κάνω πράγματα και φυσικά είναι να αναφέρω το δικαίωμα του καθενός. Αλλά αυτό πήγε τη σχέση μας πίσω. Οι φιλοδοξίες μου πήγαν τη σχέση μας πίσω. Και θέλω να σου αποδείξω πως άλλαξα. Θαύμα. Πάμε παρακάτω. Ποτέ ξανά δεν πρόκειται να σ' αφήσω. Ποτέ ξανά δεν πρόκειται να σ' αφήσω, γιατί η αγάπη μας είναι δυνατή σαν το ατσάλι. Κανένας δεν μπορεί να τη σπάσει και όλο και βαθαίνει αυτό το συναίσθημα. Δεν πρόκειται να ξαναπέσω πάλι σε αυτή την παγίδα. Έτσι. Και θα τραβήξω κι άλλο ένα, αγαπητή μου. Σε ζήλευα πολύ. Εντάξει, όπου υπάρχουν πολύ δυνατά συναισθήματα, εννοείται, ακριβώς επειδή δεν είμαστε τέλεια όντα, είμαστε ημιτελή, ναι, θα υπάρξει και αυτό μέσα. Ο καθένας από την πλευρά του μπορεί να αξιολογήσει ποια πλευρά είναι αυτή που ζήλευε την άλλη. Και ένα τελευταίο. Σε πίστεψα, αλλά δεν έλεγες αλήθεια. Λοιπόν, όλα αυτά είναι πράγματα που ή μία πλευρά θέλει να τα επικοινωνήσει στην άλλη, ή είναι σκέψεις που ακόμα δεν έχουν αποκαλυφθεί φωναχτά. Δεν έχετε συζητήσει δηλαδή
αυτά, έτσι. Αλλά είναι οι σκέψεις του ενός από τους δύο. Όμως, κρατήστε αυτό, ότι αυτή εδώ η κατάσταση, αγαπητοί μου, είναι πραγματική κατάσταση αληθινού και γνήσιου συναισθήματος, το οποίο με τον καιρό όλο και θα βαθαίνει και κανένας δεν μπορεί να μπει ανάμεσά σας. Κανένας, γιατί και οι δυο μαζί θα μπορέσετε ενωμένοι να αντιμετωπίσετε κάθε εμπόδιο που προέρχεται από οποιοδήποτε άλλο άτομο ή κατάσταση. Λοιπόν, θαύμα, θαύμα. Αγαπητοί μου θαυμάσια, σας εύχομαι με όλη μου την καρδιά να είστε πάντα καλά και να έχετε όλα τα καλύτερα.